Βρισκόμαστε στην Νορβηγία, έχουμε επίσημα περάσει τον Αρκτικό κύκλο και σκοπεύουμε να φτάσουμε αύριο το βράδυ στον τελικό μας προορισμό, το Nordkapp. Υπομονή όμως, γιατί πρώτα πρέπει να κάνουμε μια αλλαγή λαδιών, αφού έχουμε κάνει 6.000 χιλιόμετρα στο ταξίδι. Πάμε σε ένα σερβισάκι που έχουμε βρει. Μήπως μπορέσουμε να κάνουμε και απ' έξω την αλλαγή για να τους δώσουμε τα λάδια. Οπότε πήγαμε στο κοντινότερο συνεργείο που βρήκαμε στο Google. Bill Service Nord. Το φούλι αισθητικό μας. Το βλέπεις και το χαίρεσαι. Πες μου ποιες. Γιάμα, 15 ευρώ πιο ακριβά από την Ελλάδα, μαλάκα. Λίγο κάτω από το high, μπόμπα. Αφού τελειώσαμε, πάμε τώρα να ξεκινήσουμε για Nordkapp. Φτάσαμε ρε μαλάκες! Μπαίνει Nordkapp, πρώτη φορά στο GPS, 9 ώρες και 8 λεπτά, πάμε. Για να καταλάβετε λίγο πόσο ψηλά έχουμε φτάσει. Έχουμε ανέβει όλη την Νορβηγία και είμαστε εδώ, με το Nordkapp να είναι εδώ πέρα, λιγότερο από 800 χιλιόμετρα μακριά. Ευτυχώς η βροχή χαλαρώνει και καθώς βάζαμε βενζίνη γνωρίζουμε αυτά εδώ τα τσακάλια που γυρνούσαν από τον Nordkapp, απλά δείτε με τι μηχανές είχαν πάει. Nice. Where are you coming from? Germany. Amazing guys. You came with this from Germany? Wow. Τα παιδιά είναι ξεκάθαρη απόδειξη ότι δεν χρειάζεται κανείς την πιο άνετη, την πιο ακριβή μηχανή για να κάνει τέτοια ταξίδια. Απλά λίγη τρέλα. Και εδώ πετυχαίνουμε και τον πρώτο μας τάραδο, διατηρώντας πάντα την ψυχραιμία μας. Όπα, μαλάκα, τι είναι αυτό? Σταματάω λίγο για μια φωτογραφία. Όχι ρε μαλάκα, έφυγε. Ακραίο. Πήδηξε το φράχτη, Ναι, σαν το Lex. Ήτανε αλμπίνο. Όχι, όντως, δεν είναι λευκά ρε, ήτανε πάρα πολύ λευκό. Τι είναι ο αλμπίνο? Αλμπανός τάραμπα. Όχι ρε, αλμπίνο είναι αρρώστια που δεν έχεις καθόλου μελανίνη. Και προφανώς υπάρχει και στα ζώα και στους ανθρώπους. Σήμερα είμαστε και ζωολόγοι, κτηνοτρόφοι. Βιολόγοι, γιατί είναι και στους ανθρώπους αυτά. Ήταν κάτι που όπως καταλάβετε μας εντυπωσίασε, δεν περιμέναμε να δούμε, μιας και είχαμε ακούσει ότι έχει περισσότερους στη Λαπωνία της Φιλανδίας, που θα πάμε μετά, παρά στην Νορβηγία που ήμασταν τώρα. Τι έχει περισσότερο στη Φιλανδία, τι διαφορά έχει? Εκεί είναι το χωριό του Άι Βασίλη ρε μαλάκα. Εκεί δουλεύουνε. Γιατί οι πόλεις έχουν περισσότερο κόσμο από τα χωριά? Εν τω μεταξύ ξαφνικά εγώ άρχισα να ακούω έναν εκοφαντικό ήχο όταν πατούσα το πίσω φρένο, οπότε κάναμε μια στάση να δούμε τι φταίει. Μαλάκα, έχει φάει όλο το στακάκι ρε. Ωραίο. Πώς έγινε αυτό? Ρε, τα κοίταξα μέσα 2-3 μέρες και τώρα πατάω φρένο και τώρα. Τα πίσω τακάκια στο νερό είναι πάρα πολύ μαλακά και τρώγονται πολύ γρήγορα. Αν και είναι κάτι που γενικά το είχα στο νου μου για να το τσεκάρω που και που, κάπως μου είχε ξεφύγει αυτές τις μέρες. Μικρό το κακό βέβαια γιατί το είχαμε προβλέψει, είχαμε μαζί μας έξτρα τακάκια, οπότε κάτσαμε να κάνουμε μια γρήγορη αλλαγή. Για πάτα λίγο φρένο κάποιος. Φρένα, τακάκια, κάνουμε καμιά ρύθμιση βαλβίδων, πέρασε η ώρα. Διακοπές. Πάμε τώρα να βρούμε a place to sleep in the woods. Που αλλάξαμε ένα τακάκι, ψάχνουμε και εδώ να βρούμε κάπου να στήσουμε. Και για κάποιο λόγο διαλέξαμε εκείνο το βράδυ να κοιμηθούμε δίπλα σε μια λίμνη μέσα σε ένα βάλτο, κάτι που εκτίμησαν ιδιαίτερα τα κουνούπια της περιοχής. Α, ωραία είναι ρε φίλε. This will be our bed for tonight. Good night. Αυτό ήταν οι μαλάκες, έχουν μείνει 300 χιλιόμετρα, 4,5 ώρες. Στήσαμε χθες εδώ που συνειδητοποίησαμε ότι ήταν βάλτος, οπότε το βράδυ μπορούσαμε να ξεμητήσουμε από σκηνές. Τα κουνούπια ήταν έτοιμα να πελεκίσουν, αλλά λίγη σημασία έχουν αυτά.
Δεν θα μπορούσαμε να είχαμε ζητήσει καλύτερο καιρό πραγματικά. Νομίζω είναι ο ιδανικός καιρός για μοτοσικλέτα. Nordcup 229. Μας κάνουν μεγάλη εντύπωση οι ατελείωτες ευθείες που συναντάμε. Είμαστε ρε μαλάκα, πώς λέγεται στην Αυστραλία ένας δρόμος που είναι 130 χιλιόμετρα ευθεία τελείως. Θέλουμε δρόμο μέχρι το Nordcup. Ωραία, ξεκίνα από εδώ και πήγαινε ευθεία. Μα να κάνουμε μια μελέτη, βρε ξεκίνα σου λέω. Βάλε την πηξίδα το βορρά και προχώρα. Πολύ εντυπωσιακό φίλε. Εν τω μεταξύ βλέπαμε κοπάδια από τα ράντο στα δεξιά και προσπαθούμε με κάποιο τρόπο να φτάσουμε κοντά τους. Κοίτα εκεί. Εγώ λέω να μην πλησιάσουμε γιατί έχει και μικρά, οπότε... Εδώ ρε μαλάκα, δες πόσο όμορφα ζώα είναι. Κλασική Νορβηγία, μέχρι το Nordcup θα είναι πανέμορφη, δεν ηρεμεί λίγο να σου πει εντάξει από εδώ και πάνω θα είμαι άσχημη. Το μόνο που μας μένει τώρα μέχρι το στόχο μας είναι να πάρουμε το θρυλικό Ε69, το βορειότερο δρόμο της υπηρετικής Ευρώπης που οδηγεί στο Nordcup. Αριστερά, Nordcup! Αριστερά, πάμε! Ε69! Το πλάνο τώρα ποιο είναι, ότι πάμε προς το Nordcup, κάνουμε ένα hike γιατί το απόγευμά μας είναι free. Γιατί σκέψω ότι στη σφαίρα για να μπεις μέσα πρέπει να πάει βράδυ, γιατί δεν σε αφήνουν πιο νωρίς. Οπότε πάμε, κάνουμε την πεζοπορία, στείνουμε και πάμε το βράδυ και 1 η ώρα και κακουρεύουμε. Αυτός για χέσιμο είχε πάει εκεί πέρα. Εδώ το κοπάδι. The boys. Μη μάθουν ότι στον Μπέργεν έτρωγε στα ρανδόσουμα. Για να πάει κανείς στο Nordcup πρέπει να περάσει από ένα υποθαλάσσιο τούνελ μήκους 7 χιλιόμετρων. Πώς εδώ ρε. 23 βαθμούς έλεγε εδώ ο Τενέριος και τώρα έχουμε φτάσει 13 και όσο μιλάω κατεβαίνει. Έχουμε άλλα 3 χιλιόμετρα, θα φτάσουμε στους πλην 2 απέναντι. Οπότε μας γεννήθηκε απορία ποιος λογικός άνθρωπος σκέφτηκε εδώ πάνω να φτιάξει ένα τέτοιο έργο. Είπαμε να φτιάξετε ένα τούνελ να κάνουμε τη δουλειά μας. Οι άλλοι έσκαβαν εκεί κατά τη θάλασσα. Ένας μήπως να φτιάξουμε μια γεφυρούλα, να είναι λίγο πιο εύκολη πρόσβαση. Λέω άλλος, εγώ έχω μια ιδέα. Υποθαλάσσιο τούνελ. Τελευταία κομμόπολη πριν το Nordcup, στο Honningsvåg, αν το λέω σωστά, μάθαμε ότι υπήρχε μια ωραία πεζοπορία, οπότε επειδή είχαμε χρόνο εκείνο το απόγευμα, είπαμε να το βάλουμε και αυτό στο πρόγραμμα. Προφανώς για να πάμε στο hike είχε και λίγο στο χώμα. 400 σκαλιά μετά. Εδώ. Λίγο πριν το Nordcup έχει ένα τελευταίο ψαροχώρι που έχει κάποια οργανωμένα κάμπινγκ στα οποία θα κοιμηθούμε. Θέλαμε να ήμασταν όσο πιο κοντά γίνεται στο Nordcup για να μην χρειαστεί να οδηγήσουμε πολύ το βράδυ που θα πάμε στη σφαίρα. Με καμπινούλα αντί για σκηνή, η διαφορά είναι ένα 20άρικο, ήταν ένα 50άρικο για σκηνές και ένα 70άρικο για καμπίνα, όλοι μαζί. Οπότε Susan Cotton, γιατί αύριο θα βρέξει λέει το πρωί. Καμπινούλα, χαλαρή, κύριλε, άνετη. Αυτό ήταν μάγκες, τα καταφέραμε. Από εδώ είναι 10 χιλιόμετρα. Μόλις σχολάσει ο φύλακας, ο οποίος δημόσιος υπάλληλος είναι, 1 η ώρα λέει του σχολάει, 1 και 2 έχει φύγει. Θα κάνουμε ένα τσουπ με τις μηχανές, θα μπούμε μέσα στη σφαίρα γιατί κανονικά απαγορεύεται, δεν σε αφήνουν να μπεις μέσα στη σφαίρα γιατί έχει και τουρίστες, Κινέζους εκεί, ιστορίες. Κλείνει ένας κύκλος 15 ημερών και 6.000 χιλιόμετρων, 6,5 περίπου. Later that night. Περιμέναμε να πάει 12 σαν την Ανάσταση, νιώθουμε. Και φοράμε πραγματάκια και φύγαμε για Nordcup. Ήρθε η ώρα. Κοιμούνται. Εγώ λέω να πεταχτώ μια Nordcup, θέλετε να έρθετε? Όλος έφερα όλο και τη σακούλα σκλαβενίτη. Βαλκάνιας και στο Nordcup μια σακούλα σκλαβενίτη. Δες χρώματα φίλε. Απίστευτα.
Το βορειότερο ακροτήρι του κόσμου. Εντάξει, της Ευρώπης, αλλά anyway. Ωραία. Φτάσατε στον προορισμό σας. Εδώ είναι, φτάσαμε ρε μαλάκες. Πού είναι? Στο Nordkapp, Susan Alpin. Είναι ξεκάθαρη πινακίδα. Φτάσαμε. Άγκες, αυτό ήταν, τα καταφέραμε. Είσαι κάθε μέρα στον δρόμο γιατί εσύ το πεις πόσο μακριά έχεις ταξιδέψει, πόσο μακριά έχεις φτάσει. Μας είχε γίνει καθημερινότητα αυτό. Πάμε, συνεχίζουμε και δεν φτάναμε. Και σήμερα μαλάκες φτάσαμε. Είναι 1,5 ώρα το βράδυ και είναι Ανατολή εδώ, δεν νύχτωσε ποτέ. Μας περιμένει τώρα το κατέβα, έχουμε άλλες 5 χώρες να δούμε. Οπότε τίποτα δεν έχει τελειώσει. Στεναχωριέται το Nordkapp που φεύγουμε, μαλάκα, βρέχει. We say goodbye to Norway and we will say hello to Finland. Παίρνουμε όλο τον ε69 προς τα πίσω και φυσικά τις τελευταίες μας ώρες στην Νορβηγία δεν θα μπορούσαμε να μην τις περάσουμε στη βροχή. Έλα, μπήκαμε. Welcome to Finland! Όλα καλά, μόλις περάσαμε το Γαμάς. Συνεχίζουμε ακάθεκτη. Το βόρειο κομμάτι της Φιλανδίας είναι η Λαπωνία, που όπως βλέπετε αποτελείται από τελείωτες πεδιάδες. Τι ευθεία είναι αυτή, ρε? Του γρου το έκοψαν ευθεία. Ευτυχώς τα όρια ταχύτητας είναι φυσιολογικά, οπότε κινούμαστε αρκετά γρήγορα, σε αντίθεση με την Νορβηγία. Και δεν έχει τίποτα άλλο, έτσι. Μόνο δάση. Αν και στην αρχή εντυπωσιάζουν τα χανή δάση, είναι πολύ μονότονο το τοπίο. Ειδικά αν έχεις κακομάθει από την Νορβηγία να βλέπεις φιόρδ και καταράχτες σε κάθε στροφή. Όλοι μου, όλη η Νορβηγία πάνε. Κανείς δεν γυρνάει από Νορβηγία. Νιώθω σαν να έχω πάρει πλοίο 15 Αυγούστου ανήμερα και να γυρνάω Αθήνα, μαλάκα, Πειραιά. Συνεχίζουμε λίγο χωμάτινα μέχρι να βρούμε ένα μέρος να κοιμηθούμε. Στη Φιλανδία ακούστε τι παίζει. Υπάρχουν διάφορα μικρά σπιτάκια μέσα στο δάσος, τα οποία ονομάζονται κότας. Τα συντηρούν οι τοπικές κοινότητες και είναι ανοιχτά για να πας να κοιμηθείς ένα βράδυ, ελεύθερα, χωρίς να τα κλείσεις κάπου, χωρίς να ρωτήσεις κανέναν. Οπότε ψάχναμε κάτι τέτοιο, μιας και είναι πολύ καλύτερη λύση από τη σκηνή. Υπάρχει και ένας χάρτης που έχουν βγάλει για να το βρίσκεις εύκολα, θα τον βάλω κάτω στην περιγραφή. Μάλλον έχει κόσμο. Βλέπω εδώ κάτι ποδήλατα. Να, αυτό εδώ το σπιτάκι είναι το κότας. Κάτσε να ρωτήσουμε. We just arrived in Finland today, so is it true that we can sleep in places like this, or is it occupied? Τα παιδιά ήταν από ένα δίπλα χωριό και μας έδειξαν το σπιτάκι, το οποίο έχει μέσα αυτούς τους πάγκους για να κοιμηθείς και στη μέση μια εστία για να ανάψεις φωτιά αν θέλεις. Our 5-star hotel. Να το όπα ρε. Μαλάκα, χέστηκε πάνω του. Εδώ όλοι φίλοι είμαστε. Δεν θα σε κάνουμε ταραντόσουπα. Κοιμηθήκαμε εδώ το βράδυ σε αυτή την καλύβα στο δάσος. Είμαστε στη Λαπωνία ακόμα. Παίζουν στη Φιλανδία τα κότας και τα λάπους. Κάπου λάβους. Τα λάβους είναι απλά ξύλινα στεγαστρά και μπορείς να στήσεις τη σκηνή σου από κάτω. Τα κότας είναι καλυβούλες στο δάσος. Δεν είναι ιδιωτικά, δηλαδή τα διαχειρίζεται το κάθε χωριό, φτιάχνει μια τέτοια καλυβούλα και μπορείς να έρθεις στο δάσος όποτε θέλεις, να κοιμηθείς εδώ, να κάνεις τη φάση σου και να φύγεις. Άμα θες μπορείς να αφήσεις κάποια λεφτά έτσι σαν ελεύθερη συνεισφορά. Παίζει αυτή η κουλτούρα εδώ και το φροντίζουν. Έχουν φτιάξει τουαλέτες εδώ. Μάλιστα έχουν και ένα καφάσι ξύλα εδώ πέρα. Σήμερα θα είναι η μέρα που θα εγκαταλείψουμε τον αρκτικό κύκλο. Μην τα ξαναλέμε πάλι, μαντέψτε τι καιρό είχε. Θα ξεκινήσουμε να πάμε προς το Ροβανιέμι, που είναι και καλά το χωριό του Βασίλη, είναι τίγκα τουριστικό. Φυσικά θα κάνουμε λίγο χωματάκι για να ξαναβγούμε στην άσφαλτο. Εν τω μεταξύ μας σταμάτησαν για αλκοτέστ Κυριακάτικα 1 ώρα το μεσημέρι. Ποιος άνθρωπος πίνει Κυριακή 1 ώρα το μεσημέρι? Hello. Αφού περάσαμε με άριστα το τεστ, κάνουμε στάση στο Ροβανιέμι, στο χωριό του Βασίλη.
Εδώ σε αυτό το σημείο ακριβώς αρχίζει και ο αρκτικός κύκλος. Βασικά για τους άλλους αρχίζει, για μας τελείωνε. Με το δεξί. Με το δεξί. Το δεξί αφού ήμασταν εκεί. Ωραία, έλα το ποδόσφαιρο. Πάμε, με το δεξί. Καλοκαίρι. Χειμώνα. Το χωριό είναι όλο το χρόνο στολισμένο. Εντάξει, προφανώς μες το καλοκαίρι δεν είναι το ίδιο σαν τα Χριστούγεννα. Εντάξει, το μέρος είναι full τουριστικό. Αν είσαι κανένα παιδάκι και είναι Χριστούγεννα, παίζει να είναι γαμάτα. Αλλά εδώ έχει τουρίστες, Ινδούς, Κινέζους, πανικός γίνεται. Οπότε πάμε να την κάνουμε με ελαφρά και να συνεχίσουμε να κατεβαίνουμε. Έχουμε δρόμο ακόμα. Εντάξει, δεν το λες και άσχημο. Φύγαμε λοιπόν από τη Λαπωνία και το χωριό του Άι Βασίλη, οδηγώντας προς τα νότια όσο περισσότερο μπορούμε, μέχρι που φτάσαμε έξω από το Κουόπιο. Εκεί θα ψάξουμε πάλι για κάποιο ξύλινο σπιτάκι να κοιμηθούμε, τύπου σαν τα Κότας που λέγαμε πριν. Θα κλείσουμε μέχρι να φτάσουμε 13 ώρες στο δρόμο. Νομίζω ισοφαρίσαμε την γνωστή στην ιστορία και ως η μεγάλη μέρα της Εθνικής. Δεν εννοώ τότε που πήραμε το μουντομπάσκετ, εννοώ τότε που ανεβήκαμε όλη τη Σερβία. Θα μας πιούν το αίμα εδώ τα κουνούπια, αλλά τι να κάνεις ρε εσύ, έτσι είναι η περιπέτεια. Εδώ τελειώνει και η δεύτερη μας μέρα στη Φιλανδία, με εμάς να ψάχνουμε πάλι μια παράγκα στη μέση του πουθενά για να κοιμηθούμε. Λαγός, το σκοτώνω. Λαγός. Κοίτα. Αν και θα αποχαιρετήσουμε την πανέμορφη Σκανδιναβία, μας περιμένουν πολλά πράγματα ακόμα στο γυρισμό, όπως οι βαλτικές χώρες, δηλαδή η Εστονία, Λετονία και η Λιθουανία, η πανέμορφη Πολωνία, τα βουνά Τάτρας της Σλοβακίας και τέλος η Σερβία. Ξέρετε, το ότι έχει μοσχάρια σημαίνει ότι δεν έχει αρκούδες. Έχει αρκούδους εμάς.